Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι η εκπομπή «Τομές στην επικαιρότητα». Η επικαιρότητα, κυρίες και κύριοι, είναι βαριά σε αρνητικές εξελίξεις μετά τα γνωστά γεγονότα που συνέβησαν στις Βρυξέλλες, αλλά θα έλεγα και γενικότερα στον ευρύτερο χώρο της περιοχής μας, από τη Μέση Ανατολή μέχρι και την Ευρώπη. Ορισμένα από τα προτάγματα τα ευρωπαϊκά, όπως είναι το πείραμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, υπάρχει φόβος ότι θα αρχίσουν να αναθεωρούνται και λόγω της οικονομικής κρίσης, άρα και λόγω του προσφυγικού γεγονότος. Τα συμβάντα αυτά που έχουν σχέση με την επικαιρότητα δημιουργούν μια περισσότερο περιπλοκή κατάσταση, έτσι που ορισμένοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ορισμένες χώρες, να σκέφτονται να επαναδιατυπώσουν το ευρωπαϊκό πείραμα. Μέσα λοιπόν σε αυτές τις εξελίξεις έχει ενδιαφέρον να δούμε κατά πόσο η χώρα μας μπορεί να συνεχίσει να υπάρχει και με ποιες προϋποθέσεις. Λαοί δηλαδή που από άποψη συνοχής χαλαρώνουν ή επαναπροσδιορίζουν τους προσανατολισμούς τους, σταθερούς προσανατολισμούς, ενδεχομένως να βρεθούν και εκτός ευρωπαϊκούς νηφώνος, και είναι ατυχία που το γεγονός ότι ήδη στην χώρα μας αρχίζει και συζητιέται η αναγκαιότητα μιας εξόδου από την Ευρωπαϊκή Ένωση για την αναζήτηση λύσεων που έχουν σχέση με το οικονομικό και ακόμη και το προσφυγικό της πρόβλημα. Έτσι λοιπόν η επικαιρότητα της 25ης Μαρτίου, την οποία τιμούμε αύριο, κυρίες και κύριοι, τα 195 της χρόνια από την έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης, είναι μια ευκαιρία να συζητήσουμε το ζήτημα του ποιοι είμαστε ως Έλληνες, τι θέλουμε εν πάση περιπτώσει και πού φαίνεται να πηγαίνουμε. Μέσα σε ένα πάρα πολύ ρευστό περιβάλλον, όπως προσπάθησα προηγουμένως να σας περιγράψω. Αυτό λοιπόν θα είναι το θέμα της σημερινής εκπομπής, δηλαδή θα προσπαθήσουμε να συνδέσουμε αυτό που προέκυψε από την Ελληνική Επανάσταση του 1821, θα δούμε λίγο την πορεία του και θα καταλήξουμε στο κατά πόσο το αποτέλεσμά του αποτέλεσε ένα κράτος ευρωπαϊκού τύπου, το οποίο αυτή τη στιγμή δέχεται πιέσεις και εξωτερικές και εσωτερικές. Θα γίνουμε βέβαια κατά τη διάρκεια της εκπομπής περισσότερο σαφείς τι εννοούμε ότι δέχεται πιέσεις ως ύπαρξη από το εξωτερικό και από το εσωτερικό. Προηγουμένως όμως να σας παρουσιάσω τους προσκεκλημένους μου. Ο κύριος Ιωάννης Χασιώτης είναι ομότιμος καθηγητής ιστορίας στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και τον ευχαριστώ που είναι μαζί μας. Δεν χρειάζεται πολλές συστάσεις ο κύριος Χασιώτης, είναι γνωστός στην κοινωνία της πόλης και από το συγγραφικό του έργο και από την παρουσία του γενικότερα. Και ο κύριος Βασίλης Γούναρης είναι ο νυν καθηγητής στην ιστορία στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, στην Φιλοσοφική Σχολή του Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης. Σας ευχαριστώ και εσάς που είστε εδώ. Βεβαίως, εκείνο που περιπλέκει τα πράγματα μέσα στο πλαίσιο που προσπάθησα, το πολιτικό πλαίσιο που προσπάθησα να περιγράψω προηγουμένως, και νομίζω δημιουργεί και κάποιες ανησυχητικές σκέψεις σε μια μερίδα της ελληνικής κοινωνίας, είναι και η δήλωση ή μάλλον το μήνυμα του Υπουργού Παιδείας με αφορμή την 25η Μαρτίου, στο οποίο αναφέρει ότι μετά την Επανάσταση δημιουργήθηκε ένα νέο έθνος, κύριε Χασιώτη. Δηλαδή θεωρεί ότι το ελληνικό κράτος δημιούργησε το ελληνικό έθνος. Αυτή είναι μέσα στην εσωτερική αντιπαράθεση που ήδη θα έλεγα ότι έχει οξυνθεί ως ένα βαθμό, είναι μια θέση μιας τάσης ιστορικής η οποία λέγεται αποδομητική. Έχετε να σχολιάσετε την δήλωση από πλευράς επιστημονικής, όχι πολιτικής, δεν μας ενδιαφέρει η πολιτική του έτσι θέση, αν και σε μια εκπομπή πολιτική όπως είναι αυτή θα ήθελα εγώ τουλάχιστον από τη δική μου πλευρά να επισημάνω, από τη στιγμή που η κυβέρνηση διατηρεί τον Υπουργό Παιδείας στη θέση του μετά από αυτή τη δήλωση, άρα αποδέχεται ότι το ελληνικό κράτος δημιουργήθηκε, το ελληνικό κράτος δημιουργήσε το ελληνικό έθνος. Επιστημονικά λοιπόν πόσο στέκει μια τέτοια άποψη? Άλλο κράτος, άλλο έθνος. Ναι, λέμε ότι το ελληνικό κράτος δημιούργησε το ελληνικό έθνος. Ναι. Αυτή είναι μια καθαρά δυτική αντίληψη, επειδή στη Δύση τα έθνη δημιουργήθηκαν στις περισσότερες περιπτώσεις μέσα από τα κράτη. Δηλαδή το λεγόμενο nation state κτλ. Το έθνος κράτος. Τα εθνικά κράτη με άλλα λόγια. Τα οποία δημιουργήθηκαν στην Ευρώπη όμως όχι στο 19ο αιώνα, αρχίσαν από το 15ο-16ο αιώνα. Οι εθνότητες όμως, δηλαδή ο κόσμος, ο λαός τέλος πάντων, που είναι πολυπίκυλος και έχει διαφορετικές και εθνοτικές προελεύσεις,
διαμορφώνουν μια αντίληψη μιας κοινότητας εθνικής. Τώρα βέβαια όλα αυτά, δυστυχώς οι όροι εθνικός, εθνικισμός, εθνότητα, όλα αυτά έχουν ένα πρόβλημα, διότι αναφερόμαστε σε προγενέστερες περιόδους όπου αυτοί οι όροι ή δεν υπήρχαν ή χρησιμοποιούνταν διαφορετικά. Εν πάση περιπτώσει, η αντίληψη ότι υπήρχε μια κοινότητα η οποία είχε πάρα πολλά συγγενικά στοιχεία πέρα από τη θρησκεία και το δόγμα, την Ορθοδοξία, αλλά είχε και άλλα, και από τη γλώσσα, αλλά και από άλλα ζητήματα που έχουν σχέση με την ιστορική παράδοση, προϋπήρχε βεβαίως της δημιουργίας του ελληνικού κράτους. Δηλαδή δεν δημιουργήθηκε το ελληνικό κράτος στο κενό. Όπως ας πούμε θα μπορούσε κανείς να πει ότι δημιουργούνται νέα κράτη σήμερα στην Αφρική, σε διάφορα μέρη του κόσμου, όπου και εκεί πάλι θα πρέπει να ψάξουμε γιατί δεν ξέρουμε τι γίνεται από κάτω. Ναι. Υπήρχαν δηλαδή θύλακες ανθρώπων οι οποίοι είχαν κοινά χαρακτηριστικά. Τι λέτε τώρα, βεβαίως και υπήρχαν. Υπήρχαν ήδη από τον όψιμο Μεσαίωνα, τουλάχιστον. Αυτά λεγόντουσαν εθνότητες, θα μπορούσαμε να τα χαρακτηρίσουμε εθνότητες. Βεβαίως, γιατί η εθνότητα μέσα εμπεριέχει ζητήματα πολιτιστικά αλλά και ιδεολογικά. Τόσο από άποψη πολιτιστικών ας πούμε, στοιχείων, χαρακτηριστικών, όπως είναι η γλώσσα, η θρησκεία κτλ. Υπάρχουν και ζητήματα ιδεολογικά. Δηλαδή οι άνθρωποι, οι λόγοι τουλάχιστον, αυτοί που εκφράζονται σε γραπτά κείμενα, ήδη από το 15ο αιώνα, διατυπώνουν θέσεις, θεωρίες, οι οποίες εμπεριέχουν μέσα το ιδεολογικό στοιχείο του εθνικισμού. Του εθνισμού, αν θέλετε, γιατί ο εθνικισμός έχει μια επιθετική σημασία. Σήμερα την προσέλαβε. Κάποτε ήταν λοιπόν, τώρα αυτά τα οποία λένε διάφοροι, δεν με ενδιαφέρει τι λέει ο Υπουργός. Εγώ πιστεύω ότι ο Υπουργός είναι άσχετος και απλώς ακολουθεί κάποιες διρεκτίβες πολιτικών επιστημόνων, όχι ιστορικών. Οι ιστορικοί που αποδίδουν τη γένεση του έθνους στο κράτος, στο τρέχον και στο 19ο αιώνα, είναι ελάχιστοι. Εκείνοι που κυρίως ασχολούνται με αυτό το θέμα, γενικεύοντας όμως με ένα προκρούστια μέθοδο η οποία πιάνει από την Σρι Λάνκα και καταλήγει στην Παταγωνία, είναι κυρίως πολιτικοί επιστήμονες, ανθρωπολόγοι κλπ. Οι οποίοι δεν έχουν σχέση άμεση με τις πηγές. Εκεί είναι το πρόβλημα για μένα. Εκεί είναι το πρόβλημα. Και επειδή στα τελευταία χρόνια και στα πανεπιστήμια η έμφαση δόθηκε στον 19ο και 20ο αιώνα, δυστυχώς και πολλοί από τους νέους επιστήμονες και συναδέλφους μου μάλιστα, μαθητές μου, μερικοί από αυτούς είναι μαθητές μου, επειδή δεν έχουν γνώση των προγενέστερων περιόδων, αποδέχονται έτοιμο το μοντέλο του δυτικού nation state και τα λοιπά, έθνους κράτους. Είναι τόσο εύκολο. Και το μεταφέρουν. Είναι εύκολο γιατί... Είναι τόσο εύκολο, δηλαδή είναι μια, έτσι ας το πω, ότι μια μη γνώση παλαιότερων περιόδων είναι μια πολιτική στάση από επιστήμονες ακόμη και ιστορικούς, γιατί έχω την εντύπωση ότι ο κύριος Υπουργός έχει και συμβούλους ιστορικούς και μάλιστα προβεβλημένους. Σας είπα τώρα τι γίνεται. Υπάρχει θέμα της λειψής γνώσης του παρελθόντος, το πρώτο, και το δεύτερο είναι ότι υπάρχει και μία αντίδραση δικαιολογημένη στο ρομαντισμό του 19ου αιώνα, ο οποίος βέβαια είχε προβάλει το νεοελληνικό έθνος ως ένα μοναδικό έθνος του κόσμου, το οποίο ξεκινάει από την εποχή όχι απλώς του Σοκράτη και του Μεγάλου Αλεξάνδρου, αλλά από πιο μπροστά από τους πελασγούς με την ελληνική γλώσσα κτλ., που είχε φτάσει σε εξάρσεις υπερβολικές, τις οποίες πάρα πολλοί σύγχρονοι τις αποδέχονται. Οπότε η αντίδραση σε αυτή την ας πούμε στάση προκαλεί το πέρασμα στην ακρότητα την άλλη. Ο κύριος Γούναρης σε ποια πλευρά? Θα διαφωνήσω και θα συμφωνήσω με αρκετά πράγματα. Κυρίως όμως θα διαφωνήσω με τον τρόπο που τίθεται το ερώτημα από εσάς. Λοιπόν, η συζήτηση αυτή την οποία κάνουμε θα μπορούσε κάποιος να πει ότι ανήκει στη σφαίρα της δημόσιας ιστορίας, δηλαδή στην διαχείριση της ιστορίας, στην οποία συμμετέχουν ιστορικοί. Είτε πρόκειται να κάνουν ένα μουσείο, είτε να κάνουν ένα ντοκιμαντέρ, είτε να έχουν μια συζήτηση. Αλλά το διακύβευμα της συζήτησης δεν ορίζεται από τους ιστορικούς. Επομένως, θα έπρεπε να ρωτήσουμε εσάς καταρχήν ποιο είναι το διακύβευμα ακριβώς αυτής της συζήτησης. Δηλαδή, προσπαθούμε να μεταφέρουμε τη γνώμη μας, την αλήθεια. Γι' αυτό το έβαλα μέσα στο πολιτικό πλαίσιο, ότι οι λαοί οι οποίοι δεν έχουν συνοχή μέσα σε μια ταραγμένη Ευρώπη, είναι πιο εύκολο να αποδομηθούν από ότι οι λαοί οι οποίοι έχουν σταθερές αναφορές. Όχι όμως ψευδείς. Γιατί και εγώ παρακολουθώ ότι γίνεται ένας διάλογος και μέσα στον χώρο των ιστορικών και μάλιστα με βούλησή τους να συμμετάσχουν, δηλαδή να γράψουν
βιβλία ιστορίας τα οποία θα είναι αποδεκτά από όλους. Αυτός είναι ένας τρόπος ο οποίος προσλαμβάνεται. Αυτά δεν είναι ιστορία, αυτά είναι πολιτική. Δηλαδή η ιστορία δεν χωρίζεται σε επικοδομητική και σε αποδομητική. Αυτά είναι όροι πολιτικοί οι οποίοι χρησιμοποιούνται προκειμένου να εμπλέξουν στους πολιτικούς σε μια συζήτηση. Αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούμε όρους για να συνεννοούμεθα. Ναι, αλλά οι όροι αυτοί δεν είναι όροι που χρησιμοποιούν οι ιστορικοί. Λοιπόν, θέλω να πω ότι αυτή τη στιγμή και σε άλλα κανάλια ενδεχομένως και το απόγευμα βλέπω συζητήσεις όπου οι δημοσιογράφοι φροντίζουν να βάλουν τους πολιτικούς να ανοίξουν ένα καυγά με όρους ιστορίας προκειμένου να τοποθετηθούν ο όρος έθνος υπάρχει για εσάς πάνω σε αυτό το ζήτημα. Λοιπόν, ας πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Οι όροι, ένας από τους λόγους που εμφανίζεται η διαφωνία σε τέτοιου είδους συζητήσεις πολιτικές, όπως και αυτή την οποία μέσως προσπαθείτε να ανοίξετε, είναι γιατί, όπως είπε ο κ. Χασιώτης, δεν υπάρχει μια διευκρίνηση των όρων, ούτε μια κατανόηση ότι οι όροι αυτοί δεν σήμαιναν πάντοτε τα ίδια πράγματα. Ο όρος εθνότητα είναι ένας όρος ο οποίος έχει χρησιμοποιηθεί από τους κοινωνικούς επιστήμονες στη μεταπολεμική περίοδο για να περιγράψει κυρίως την κοινωνία των ΗΠΑ. Δεν είμαι κοινωνικός ανθρωπολόγος, αλλά από όσο ξέρω, όπου κάποιος είναι πολίτης Αμερικανός, αλλά είναι ethnic Italian. Στην περίπτωση αυτή, μια στιγμή, όχι, θα με αφήσετε να πω. Στην περίπτωση αυτή είναι σαφές ότι ως εθνότητα προσδιορίζεται μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι έχουν κοινά στοιχεία, την Ιταλική γλώσσα, την καθολική θρησκεία, είναι αυτοί τώρα στην Αμερική, και όλοι γνωρίζουν ότι έχουν ένα κοινή ιστορία καταγωγής. Είτε έχουν περάσει 2, είτε 3, είτε περισσότερες γενιές και ξέρουν ότι όλοι καταγόμαστε από την Ιταλία. Χρησιμοποιώντας τον όρο αυτόν, προκειμένου να κατανοήσουμε το έθνος, μεταφέρουμε τον εθνικισμό με την σύγχρονη του έννοια σε μια προεθνική περίοδο. Επομένως, είναι ένας όρος ο οποίος δεν έχει ιδιαίτερη χρήση. Δεν νομίζω ότι προσφέρει κάτι στο να καταλάβουμε την ιστορία. Να διαφορώνω τη συζήτηση. Να βάλω διαφορετικά την ερώτηση, γιατί. Όχι. Ναι. Μπορώ να απαντήσω την ερώτηση και έτσι. Υπήρχαν άνθρωποι πριν δημιουργηθεί το ελληνικό κράτος, υπήρχαν κοινότητες ανθρώπων που μιλούσαν την ίδια γλώσσα, είχαν την ίδια θρησκεία και κοινή αίσθηση καταγωγής. Καταρχήν οι άνθρωποι λοιπόν και σε όλες τις εποχές χρησιμοποιούσαν τον όρο nation, προφανώς, ο οποίος ετυμολογικά είναι ο όρος γένος. Μετάφραση δηλαδή του όρου αυτού στην πραγματικότητα είναι αυτό. Θεωρούσαν δηλαδή ότι ανήκουν σε τέτοιου είδους κοινότητες. Αν υπήρχαν κοινότητες ή αν υπήρχε κοινότητα που ήταν ελληνόφωνη, προφανώς. Με περισσότερα από ένα χαρακτηριστικά. Ελληνόφωνη, ναι. Να μιλάει δηλαδή ελληνικά, να έχει κοινή θρησκεία και να έχει κοινή αίσθηση καταγωγής. 3 χαρακτηριστικά σας ανέφερα, όχι μόνο τη γλώσσα. Όχι λοιπόν. Η απάντηση είναι ότι αν κανένας ψάξει την επαναστατική περίοδο και προσπαθήσει να προσδιορίσει τους Έλληνες με αυτούς οι οποίοι γνώριζαν την αρχαία ιστορία, μιλούσαν ελληνικά, τότε θα δυνατήσει πάρα πολύ. Και είχαν κοινή θρησκεία και αυτό ακόμα, τότε το επιχείρημα θα δυνατήσει πάρα πολύ. Έτσι, δηλαδή, σε σχέση. Διότι ένα μεγάλο μέρος του πληθυσμού δεν μιλούσε τα ελληνικά. Ναι. Εγώ δεν σας είπα για όλο τον πληθυσμό, αλλά υπήρχαν κοινότητες τέτοιες. Κοινότητες οι οποίες μιλούσαν ελληνικά. Ναι. Αν είναι δυνατόν, τι ερώτηση είναι αυτή. Με συγχωρείτε, ελληνικά, να είναι χριστιανοί, ορθόδοξοι και να έχουν κοινή αίσθηση ιστορικής καταγωγής. Και αυτά τα 3 μαζί, μην τα αποκόπτετε. Όχι, η αίσθηση της ιστορικής καταγωγής. Οι άνθρωποι γνωρίζουν με το παρελθόν, γνώριζαν στις κοινωνίες αυτές τις προνοτερικές 2-3 αιώνες πίσω. Η αίσθηση αυτής της καταγωγής είναι ένα προνόμιο το οποίο έχουν οι ελίτ και το μεταφέρουν με την εκπαίδευση και στους άλλους. Οι υπόλοιποι άνθρωποι κινούνται μέσα στη σφαίρα μιας παράδοσης. Αν είχαν παράδοση, βεβαίως είχαν. Ποια ήταν η παράδοσή τους? Ότι κάποτε ήταν ελεύθεροι άνθρωποι, ότι είχαν ένα δικό τους βασιλιά, τον οποίο τον είχαν χάσει. Μάλιστα. Εάν είχαν αποκτήσει ένα μέρος του πληθυσμού επίσης επίγνωση του παρελθόντος, βεβαίως. Γιατί οι πρόκριτοι στην Πελοπόννησο βάζουν τα παιδιά τους ονόματα αρχαιοελληνικά, γιατί οι καπεταναίοι βάζουν και οι πλοίαρχοι τα ονόματά τους στα πλοία αρχαιοελληνικά. Ναι, αν αυτό είχε διάδοση και υπήρχε μια κατανόηση του επιχειρήματος όπως το είχε ο Κοραής στο μυαλό του, όχι. Αυτή η οντότητα που υπήρχε στην αρχαία Ελλάδα, που μιλούσαν ελληνικά, εν πάση περιπτώσει, αυτό που ήταν η κλασική Αθήνα, ας πούμε. Αυτή η οντότητα πώς λεγόταν? Αθηναίοι πολίτες. Και δεν συμπεριλαμβανόταν βέβαια οι δούλοι, τους οποίους είχαν. Αυτός είναι ο όρος. Για την αρχαία Ελλάδα μιλάμε. Ναι, για την αρχαία. Εντάξει, η αρχαία Ελλάδα είναι μια περίοδος. Δηλαδή, αυτή η κοινότητα απλώς λεγόταν Αθηναίοι πολίτες. Μα αυτό που θα... Αυτοί που μιλούσαν δίπλα μαζί με αυτούς, με συγχωρείτε, γιατί. Ναι. Πάση περιπτώσει. Οι διπλανοί από τους Αθηναίους πολίτες, οι Σπαρτιάτες πώς λέγονταν?
Οι Ήλωτες εννοείται οι Σπαρτιάτες? Οι Σπαρτιάτες, πώς λέγονταν? Εγώ σας ρωτάω πώς λέγονταν οι Ήλωτες. Ορίστε. Οι Ήλωτες τι ήταν ακριβώς? Οι Ήλωτες ήταν οι δούλοι. Όχι, δεν ήταν οι δούλοι. Τι ήτανε? Ήταν πάρικοι με τη σύγχρονη. Λοιπόν, οι Σπαρτιάτες προφανώς δεν περιμένετε ήταν Έλληνες. Στην νεότερη ιστορία. Οι Σπαρτιάτες ήταν Έλληνες. Υπό ποια έννοια? Από την έννοια που ζούμε εμείς, πολίτες του ελληνικού κράτους? Όπως τους διδάσκετε στην ιστορία εσείς. Δεν διδάσκουμε αρχαία ιστορία εμείς. Αν διδάσκατε. Δεν καταλαβαίνω. Η ερώτηση είναι εντελώς. Δεν έχουμε μπλέξει. Κοίταξε, κύριε Σαββίδη, ο πατριωτισμός, ας βάλουμε τη λέξη πατριωτισμός για να μπορούμε να βρούμε άκρη. Ήταν σπαρτιατικός πατριωτισμός. Ο Αθηναϊκός ήταν αθηναϊκός πατριωτισμός. Οι δύο μαζί δεν είχαν μια κοινή καταγωγή? Βεβαίως είχαν. Διότι όταν έγινε και εκστρατεία του καταγωγή, που είναι και μυθολογική πολλές φορές. Αφήστε τη μυθολογία. Όχι, μην το πάμε. Δεν έχει σημασία. Όχι, μυθολογία είναι πολύ χρήσιμη. Μετά στις νοερές κοινότητες. Όχι, δεν μιλάμε για τις νοερές, ούτε για τις φαντασιακές. Το θέμα είναι ότι υπήρχαν και ένα στοιχεία. Φυσικά υπήρχαν. Υπήρχε πρωτότυπη γλώσσα. Μιλούσαν μεταξύ τους και ξέραν πώς. Είχαν και κάποιους τύπους. Η διαφοροποίηση από τους βαρβάρους. Υπάρχει μια διαφοροποίηση στην αρχαία Ελλάδα. Απλώς δεν μπορούμε να αναγάγουμε τώρα σήμερα σημερινές ιδέες, έννοιες όπως εθνότητα σε εκείνη την περίοδο. Γιατί κάνουμε λάθος. Ακόμα και η φράση αυτή πλήλα και δαιμονίων, ότι όλοι είναι Έλληνες, πάμε μαζί, ξέρω εγώ, με το Μεγαλέξανδρο, πλήλα και δαιμονίων, και αυτή ακόμα δεν μας βοηθάει. Παρόλο που είναι. Κοιτάξτε, γι' αυτό αφήστε λίγο την αρχαία Ελλάδα. Όχι, την αφήνω. Ήθελα να κάνω μια σύνδεση αυτών των κοινοτήτων που δεν είχαν κράτος πια. Δεν είχαν μια υπόσταση πολιτιακή μέσα στην τουρκοκρατία, ίσως και αρκετά πριν την τουρκοκρατία, ως να έχουν μια αίσθηση καταγωγής από ανθρώπους οι οποίοι είχαν κοινά πολιτισμικά χαρακτηριστικά, γλώσσα, όχι θρησκεία βέβαια, αλλά και αίσθηση κοινής ιστορίας. Από τέτοιες οντότητες στην αρχαία εποχή. Γιατί υπάρχουν άλλοι συνάδελφοί σας που λένε ότι από τότε μέχρι σήμερα υπάρχει μια συνέχεια του ελληνικού έθνους. Το τι είναι το έθνος, πάλι οι δικοί σας συνάδελφοι το εξηγούν μέσα στα βιβλία τους. Προφανώς τα ξέρετε καλύτερα από μένα. Κάνουν μια διάκριση της εθνότητας που είναι αυτές τις κοινότητες που είπαμε προηγουμένως, που έχουν πολιτισμικά χαρακτηριστικά, γλώσσα, θρησκεία και αίσθηση κοινής καταγωγής, την ονομάζουν εθνότητα. Το έθνος λοιπόν είναι όταν η εθνότητα φτιάχνει κράτος. Έτσι κάνουν τους διαχωρισμούς στους συνάδελφοί σας. Διαφωνείτε σε αυτό? Πλήρως. Λοιπόν, σας ακούμε. Σας είπα ότι ο όρος εθνότητα είναι ένας όρος των κοινωνικών επιστημών, ο οποίος δεν μπορεί να περιγράψει την κατάσταση στις κοινωνίες αυτές τις προεθνικές. Είναι εξαιρετικά προβληματικός. Έτσι είναι το πρόβλημα, αλλά πρέπει να πω και κάτι άλλο. Γιατί πριν από λίγο άκουσα πολύ σωστά από τον κύριο Γούναρη ότι μία ελίτ ήταν σε θέση να ξέρει την κάπως μακρύτερη παράδοση του προς αιώνες. Διευρυνόμενη, έστω. Αλλά σε όλες τις εθνότητες, σε όλα τα έθνη, μόνο η ελίτ είναι σε θέση να αποτυπώσει. Δυστυχώς, ευτυχώς. Καλά, έχει καμιά σημασία αυτό επί της ουσίας? Όχι βέβαια, έχει σημασία. Γιατί έχει κοινωνική σημασία. Κοιτάξτε κάτι, γιατί οι απλοί άνθρωποι όταν στην Επανάσταση ο γράμματος παραστάτης δεν είναι σε θέση να καταλάβει ορισμένα πράγματα τα οποία ανήκουν σε προγενέστερους αιώνες. Ωστόσο υπάρχει μία υποδόρια, ας πούμε, κοινότητα μεταξύ τους, η οποία έχει σχέση με αυτό που ανέφερε και ο κύριος Γούναρης. Δηλαδή ότι είχαμε χάσει το βασίλειο και το οποίο μας το πήραν οι Τούρκοι, οι οποίοι είναι και άπιστοι. Και όχι μόνο αυτό, αλλά μας κατεπιέζουν, μας φορολογούν, γιατί πέφτει και το κοινωνικό μέσα. Συνεπώς, εμείς πρέπει να αποκατασταθούμε. Δηλαδή, να αποκτήσουμε το παλαιό, το οποίο βέβαια δεν το καταλαβαίναν πώς θα είναι. Και οι μεν λόγοι αυτοί που είχαν σπουδάσει και στη Δύση, και ήταν και λίγο αρχαιόπληκτοι κατά κάποιο τρόπο, βλέπανε το μοντέλο της αρχαίας Αθήνας ή της αρχαίας Ελλάδας, γιατί και το μοντέλο της αρχαίας Ελλάδας δεν ήταν ενιαίο. Οι δε κάπως πιο ψύχρεμοι έβλεπαν, ή μάλλον πιο κοντά στα εκκλησιαστικά ζητήματα, έβλεπαν μια αναβίωση του Βυζαντίου. Αυτά υπάρχουν ήδη από το, σας είπα, από το 15ο αιώνα. Στο 16ο καταγράφονται, πάλι σε κείμενα λογίων βέβαια, καταγράφονται. Στο 17ο πλέον είναι κοινός τόπος. Θα μιλάω για αυτούς τους αιώνες, γιατί εννοώ ότι είναι αιώνες πριν από τον διαφωτισμό. Διότι το άλλο το μεγάλο επιχείρημα, ας πούμε αυτό που αποκαλέσετε εσείς αποδομιστές, είναι ότι το εθνικό φαινόμενο, ότι είναι υποπροϊόν της Γαλλικής Επανάστασης και του διαφωτισμού. Ότι υπάρχει μια διάδοση αυτού του προϊόντος του ιδεολογικού μετά τη Γαλλική Επανάσταση, υπάρχει αμφιβολία. Αλλά σε όλους, και μιλάω για όλους τους λαούς, δεν μιλάω μόνο για τους ελληνικούς, για τον ελληνικό, γιατί έχουμε και αυτό είναι το πρόβλημα. Σας το είπα και πριν από λίγο, κύριε Σαββίδη. Η αντίδραση στην υπερβολική, ας πούμε, εθνικοποίηση των πάντων.
Αυτό και όχι μόνο αυτό. Έχει συμβαίνει κάτι το οποίο είναι τραγικό για την ελληνική ιστορία. Λοιπόν, τέτοιες ιστορίες καταγωγής κοινές είχαν οι αρχαίοι Έλληνες. Είχαν επίσης και στην Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Είχαν και οι Έλληνες στην εποχή της Επανάστασης. Το ζήτημα είναι ότι δεν είναι κοινές. Δεν είχαν τη δυνατότητα να είναι κοινές. Αλλά αποδεχόμενοι εμείς ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι συνέχεια είχαν το ίδιο σημείο αναφοράς, διαλύουμε ακριβώς την ίδια μας την παράδοση. Και αυτό ακριβώς έγινε δημιουργώντας το ελληνικό κράτος. Δηλαδή, απαρνηθήκαμε μια παράδοση η οποία ήταν ευρύτερη. Αν ήταν εδώ η κυρία Αρβελέρ, θα σας έλεγε ίσως με πιο Ποιοι κάναν την Επανάσταση, κύριε Γούναρη? Ποιοι την έκαναν? Την Επανάσταση του 1921, ποιοι την έκαναν? Ποιοι σχεδίασαν το project, εννοείται πολιτικό ελληνικό κράτος? Όλα. Η Διασπορά. Ναι. Ήταν ένα σχέδιο το οποίο συνελήφθη από ανθρώπους της Διασποράς. Για να κινητοποιήσουν ποιους? Δηλαδή, πού πήγανε στους Τούρκους και τους είπαν ελάτε να κάνουμε μια ελληνική επανάσταση? Πήγανε στους Εσκιμώους και τους είπαν ελάτε να κάνουμε μια ελληνική επανάσταση? Όχι, πήγανε στους Φιλανδούς και τους είπαν ελάτε να κάνουμε μια ελληνική επανάσταση? Ποιοι την κάνανε την επανάσταση? Σε ποιους απευθύνθηκαν αυτοί οι άνθρωποι και κάναν την επανάσταση? Απευθύνθηκαν στους χριστιανούς Ορθόδοξους, μιλούσαν το σχέδιο της φιλικής εταιρείας, το οποίο ήταν προφανώς επηρεασμένο όσον αφορά τις δομές και τα άλλα επίσης από την Ευρώπη. Μιλούσε για την πατρίδα, χωρίς να προσδιορίζει να βάζει ακριβώς την λέξη. Και απευθύνθηκε λοιπόν στην αποκατάσταση μιας πατρίδας και απευθύνθηκε σε πολλούς. Σε τι γλώσσα μιλούσαν συνήθως οι περισσότεροι από αυτούς? Στα ελληνικά. Σε ποια γλώσσα θα επικοινωνούσαν? Τι γλώσσα μιλούσαν? Σε ποιο χώρο? Η Επανάσταση, κύριε Σαββίδη, το ξέρουν όλοι, ξεκίνησε στις παραδουνάβιες ηγεμονίες. Τι γλώσσα μιλούσαν στις παραδουνάβιες ηγεμονίες? Όχι στις παραδουνάβιες. Ναι. Στους παραδουνάβιες ηγεμονίες σε ποιους απευθύνθηκαν? Ελληνικά και αρβανίτικα ενδεχομένως. Δεν υπήρχε ελληνική διασπορά στην. Άνθρωποι που μιλούσαν ελληνικά, εν πάση περιπτώσει, στις παραδουνάβιες χώρες. Δεν απευθύνθηκαν μόνο στους ελληνόφωνους στις παραδουνάβιες χώρες. Δεν απευθύνθηκαν και στους Σέρβους επίσης. Αλλά ο σκληρός πυρήνας της Επανάστασης, από ποιους αποτελούνταν? Δεν ήταν δηλαδή ελληνική επανάσταση? Τι ερώτηση είναι αυτή, δεν καταλαβαίνω. Τι σημαίνει δεν ήταν ελληνική επανάσταση? Αφελής. Ήτανε. Βέβαια ήταν. Μα ήταν ελληνική επανάσταση. Αυτό το project, το σχέδιο ήταν να δημιουργηθεί ένα ελληνικό κράτος. Τι, δεν καταλαβαίνω. Απλώς για λόγους στρατηγικούς. Για λόγους στρατηγικούς. Τώρα εντάξει, κάντε το δικηγόρο του διαβόλου. Όχι, από ποιους θα δημιουργηθεί το ελληνικό κράτος? Μα από τον λαό, ο οποίος κατοικεί σε κάποιο χώρο και ο οποίος έχει κάποια κοινά χαρακτηριστικά. Και ο οποίος θέλει να δημιουργήσει αυτό το ελληνικό χώρος, βέβαια, δεν είναι. Ο οποίος χώρος όμως ήταν, θα επαναστατούσε και η Κωνσταντινούπολη επίσης. Ήταν και αυτό. Ήταν ευρύτερος. Βεβαίως ήταν ευρύτερος. Τεράστιος ήταν, όχι απλώς ευρύτερος. Ακριβώς γιατί δεν είχαν την περιορισμένη αντίληψη την οποία έχουν αρκετοί σήμερα. Το σημείο αναφοράς δεν ήταν για αυτούς η σύνδεση μόνο με όσων είχαν απευθεία σχέση με τον Περικλή. Λοιπόν, συνάδελφοί σας, για να προχωρήσουμε και λίγο και σε άλλα θέματα, γιατί εδώ τώρα νομίζω ότι περαιτέρω έτσι συζήτηση σε αυτό... Σαφής νομίζω, έχει καταλήξει ότι υπάρχει, καταρχήν η Επανάσταση, γιατί εγώ δεν κατάλαβα να έχει καταλήξει. Η Επανάσταση της Παραδουνάβης είναι στρατηγικό επιχείρημα, διότι πρέπει να σηκωθούν, αν ήταν αυτόν, όλοι οι λαοί. Δηλαδή ο Ρήγας, ας πούμε, καλούς και τους Τούρκους. Ο Υψηλάντης ήταν Παραδουνάβιος, δεν ήξερε ελληνικά? Πώς δεν ήξερε ελληνικά? Ο αρχηγός της Επανάστασης. Πώς δεν ήταν ήξερε ελληνικά? Ήξερε και μάλιστα ποντιακά κιόλας, γιατί ήταν και ποντιακής καταγωγής. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι ότι η Επανάσταση της Παραδουνάβης έγινε με βάση ένα στρατηγικό σχέδιο του Γενικού Ξεσηκωμού. Από εκεί και πέρα όμως η φιλική εταιρεία ουσιαστικά, παρόλο που μειούσε και μη Έλληνες, απευθυνόταν σε ένα σύνολο πληθυσμού το οποίο ονομάζουμε σήμερα ελληνικό. Τότε πώς ονομαζόταν? Και ελληνικό στους λογίους και ρωμιοσύνη και ρωμιοί. Όχι, ρωμιοσύνη είναι ένας άλλος όρος καινούριος. Λοιπόν, στους ρωμιούς. Εν πάση περιπτώσει, δεν έχει σημασία εάν εμείς, καθώς περνούν τα χρόνια, αλλάζουμε κάπως τη χρήση των όρων. Ξέρετε, όταν έγινε το ελληνικό κράτος, έγινε ένα μεγάλο ζήτημα. Αν θα ονομαστεί κράτος των Γκρεκών ή των Ελλήνων. Και όταν δημιουργήθηκε η Ρουμανία, υπήρχαν διαφωνίες ελληνικές γιατί χρησιμοποίησε τον όρο αυτό. Ρωμανία και όχι, γιατί η Ρωμανία, βέβαια, εσύ τα ξέρεις και πολύ καλύτερα, γιατί ήταν ένας όρος ο οποίος κυκλοφορούσε και κυριαρχούσε τον ελληνικό χώρο. Λοιπόν, για πες για τους Γκρεκούς και για τους Έλληνες. Λοιπόν, υπήρχε ένα θέμα. Δηλαδή, αν θα ονομαστεί ο πρώτος βασιλιάς Ροάντε Γκρέκ ή Ροάντε Ζωελένα, ας πούμε. Και τελικά προτιμήσαν των Ελλήνων για να μην περιλαμβάνει και τους Γρεκούς της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Διότι και εκεί υπήρχαν Γρεκοί. Υπάρχει όμως ένα τέτοιο, και βέβαια μετά αυτά εξασθένησαν κάπως αυτές οι χρήσεις των όρων. Αλλά δεν θα μείνουμε στους όρους. Σας είπα και στην αρχή κιόλας, όταν πιάσαμε τη συζήτηση. Η επίσκεψη των όρων
μολονότι είναι χρήσιμο, όπως τη λέει και ο Αριστοτέλης, μπορεί να οδηγήσει, επειδή οι όροι αυτοί έχουν διαφορετική σημασιολογικό περιεχόμενο σε προγενέστερες περιόδους, μπορεί να οδηγήσει σε σύγχυση. Με τους όρους της εποχής εκείνης, είτε Γρέκοι λεγόταν, είτε Έλληνες, γιατί στους λογιούς αναφέρονται Έλληνες. Πολλές φορές και ορισμένοι ημιμαθείς χρησιμοποιούν και τους δύο όρους. Δεν παραξενευόταν ένας ημιμαθής. Ημιμαθής λέω, όχι εντελώς αμαθής, λιγάκι μπορεί να κοιτούσε και λιγάκι. Εγώ είμαι Ρωμιός. Εγώ Ρωμιός γεννήθηκα, Ρωμιός θα να πεθάνω. Λοιπόν, υπάρχει μια κοινή χρήση. Αλλά δεν είναι η χρήση που δημιουργεί το έθνος. Υπάρχουν άλλα συστατικά. Η ονομασία έρχεται μετά. Λοιπόν, τα συστατικά είναι αυτά που αναφέραμε ήδη. Υπάρχει η Ορθοδοξία που είναι βασικό συστατικό. Όχι πάντοτε, ιδίως μετά τη δημιουργία του ελληνικού κράτους, διότι υπάρχουν έθνη τα οποία έχουν διασπασμένη τη θρησκευτική τους, συνταγματική τους, ας πούμε, κοινότητα και ωστόσο παραμένουν στο ίδιο έθνος. Δηλαδή και διαμαρτυρόμενοι και καθολικοί. Στην Ελλάδα οι καθολικοί λίγο πήγαν να κλωτσίσουν. Δεν ήταν σίγουροι για την ένταξή τους στην Επανάσταση. Μιλάω για τους καθολικούς της Σύρου. Γι' αυτό και αναγκάστηκε ο Μιαούλης να κάνει μια εκστρατεία για να τους χτυπήσει. Λοιπόν, γιατί ήταν προστατευόμενοι της Γαλλίας κλπ. Παίζονται αυτά τα παιχνίδια. Εν πάση περιπτώσει, υπήρχε το θέμα της Ορθοδοξίας. Πρώτο. Το θέμα της γλώσσας. Δεύτερο. Και το θέμα της παράδοσης. Η λέξη παράδοση τι διαφορά έχει από μια πολλά πράγματα. Παράδοση είναι η μουσική. Παράδοση είναι ο τρόπος που οι γυναίκες πλέκουν, που κεντάνε, που υφαίνουν. Όλα αυτά τα έχουν, αλλά δεν έχει παράδοση την αίσθηση, το περιεχόμενο αίσθησης κοινής καταγωγής. Υπάρχει και αυτό το στοιχείο μέσα σε μερικές περιπτώσεις. Αυτά τα πράγματα προϋποθέτουν κατανόηση ευρύτερη του χώρου. Αυτά λέγονται εθνότητα, λένε οι ιστορικοί. Εσείς λέτε ότι δεν λέγονται εθνότητα. Αυτή η κοινότητα λέγεται εθνότητα. Ο όρος αυτός είναι παραπλανητικός. Εντελώς. Και το έχω πει και στον Φευρέτη, στον χρησιμοποιεί, μόλον ότι οι κοινωνικοί ανθρωπολόγοι κάνουν μια εξαίρεση στους Έλληνες όσον αφορά την καταγωγή τους. Ο μόνος λόγος που γίνεται αυτή η συζήτηση, η οποία δεν είναι συζήτηση για το ευρύ κοινό, γιατί προϋποθέτει μια πολύ καλή γνώση και των όρων και του παρελθόντος, είναι το πολιτικό διακύβευμα το οποίο απορρέει. Γι' αυτό το λόγο αντιπαθώ αυτή τη συζήτηση και γι' αυτό το λόγο ξεκινήσατε κάνοντας αναφορά και στον Υπουργό. Είναι μια συζήτηση η οποία δεν γίνεται έτσι. Δεν μπορεί να είναι κομμάτι της δημόσιας συζήτησης. Αυτό γιατί δεν γίνεται κατανοητό. Αυτό είναι κομματισμός που κάνουμε τώρα. Ορίστε. Είναι κομματισμός. Κομμάτι είπα. Λοιπόν, κοιτάξτε, να κάνουμε μια διάκριση. Ναι. Για να καταλάβουμε και μετά συνεχίζουμε τη συζήτηση. Πρόσφατα, μια γειτονική χώρα, η πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, δημιούργησε ένα κράτος. Αυτό το κράτος, εν γνώση μας πια, έτσι, και νομίζω, δεν ξέρω αν συμφωνήσετε, δημιουργεί εδώ και καιρό, υπήρχαν προηγουμένως μέσα στο πλαίσιο της ενιαίας Ιουγκοσλαβίας, αλλά και τώρα που δημιουργήθηκε, διαμορφώνει μια εθνότητα. Και πώς τη διαμορφώνει? Ένα έθνος. Αυτό το παρακολουθούμε ως πείραμα και επειδή είναι γρήγορα εξελισσόμενο και το ζούμε, το καταλαβαίνουμε. Η Ελληνική Επανάσταση και η δημιουργία του ελληνικού έθνους ήταν ένα ανάλογο γεγονός ή διαφέρει από αυτό? Δηλαδή υπήρχαν αυτοί οι θύλακες Ελλήνων, με πάση περιπτώσει, όπως θα τους ονομάσετε, Γρεκούς Ελλήνων κτλ., οι οποίοι κάποια στιγμή με τους διανοούμενους τους, ξέρω εγώ, στο επίπεδο της ιδεολογικής ζήμωσης και με τους ηγέτες τους στο επίπεδο του στρατιωτικού ξεσηκώθηκαν για να αποκτήσουν την ανεξαρτησία τους. Είναι σαφής ο διαχωρισμός. Είμαστε στην περίπτωση της Πουγουδουμού ή στην περίπτωση αυτή που σας περιέγραψα? Καμία σχέση. Είναι εντελώς διαφορετική κλίμακα. Η προβολή στον χρόνο είναι διαφορετική. Οι Σκοπιανοί, τέλος πάντων, ξεκινούν από αυτό που σας είπα στην αρχή. Δημιουργούν κράτος για να δημιουργήσουν έθνος. Βεβαίως υπήρχαν κάποια πράγματα. Άρα εμείς δεν κάναμε αυτό. Όχι, βεβαίως. Εσείς συμφωνείτε σε αυτό? Η προβολή την οποία κάνουν οι Σλαβομακεδόνες σε αυτό το ζήτημα, όσον αφορά το ζήτημα της σύμπηξης μιας εθνοτικής αντίληψης για την καταγωγή, δεν ξεπερνάει το Μεσοπόλεμο. Στην καλύτερη περίπτωση όσον αφορά τις ελίτ και τη δημιουργία αυτού που λέμε ένα είδος εθνοτικού εθνικισμού. Λοιπόν, δεν ξεπερνάει το Μεσοπόλεμο. Δεν υπάρχει καμία σύγκριση. Νομίζω μιλήσαμε μισή ώρα για αυτό το θέμα. Θα πάρουμε μια ανάσα με μια μικρή διακοπή για διαφημίσεις και θα πάμε λίγο στα υπόλοιπα θέματα της συζήτησής μας. Τώρα ό,τι κατάλαβε κανείς, γιατί εδώ
με υψηλή ικανότητα, έτσι, διπλωματική, μάλλον ξεφύγαμε λίγο από την ουσία του ζητήματος. Εγώ πιστεύω ότι λίγο μπερδευτήκαμε από τη συζήτηση, η οποία άπλωσε. Τα πράγματα για μένα είναι ένα θέμα που συζητιέται στη δημόσια σφαίρα στην Ελλάδα. Το ξέρω. Αυτό συζητιέται εντόνως. Απλώς πρέπει να είμαστε λίγο σαφείς, γιατί νομίζω ότι... Δεν φαίνεται να μπορούμε να γίνουμε σαφείς. Πώς δεν μπορούμε? Άμα θέλετε, μετά τις διαφημίσεις να γίνουμε σαφέστεροι. Να κάνουμε μια μικρή διακοπή και θα επανέλθουμε. Ώρα για δυνάτισμα. Στα Hondo Center αδυνατιστικά LNC 32%. Nivea και Bioten 40%. Σωματολίν και Λιμολά 1+1 δώρο. Dior Svelte 25%. Αγοράστε τώρα δωροεπιταγές Hondo Center με 3, 6 και 12 άτοκες δόσεις. Hondo Center. Υπέροχο ταξίδι ομορφιά. Φάτσαμπουκ με τον Κώστα Μάντζιο, η μοναδική εκπομπή περπατημένης ευθύνης στην ελληνική τηλεόραση. Φάτσαμπουκ, Παρασκευή στις 11, Σάββατο στις 8, Κυριακή και Τρίτη στη 1. Φάτσαμπουκ, και άσε τους άλλους να κοιμούνται. Το 10ο Καρατζοβίτικο καρναβάλι που γίνεται πάντα υποβροχή, γιατί η περιοχή μας έτσι κι αλλιώς είναι υγρή. Ουφ, πάλι Φάτσαμπουκ έχουν. Ναι, στο δεύτερο μέρος της εκπομπής, κυρίες και κύριοι, στο πρώτο προσπαθήσαμε να καταλάβουμε τις έννοιες της εθνότητας και αν την Ελλάδα ως το ελληνικό έθνος το δημιούργησε το ελληνικό κράτος και, εν πάση περιπτώσει, πού καταλήγουμε, το ελληνικό έθνος το δημιούργησε το ελληνικό κράτος. Όχι, βέβαια, τελειώσαμε αυτό. Να μην συζητάμε. Το ελληνικό έθνος έχει μια διαδρομή. Το θέμα είναι πότε ξεκινάει, είναι άλλο θέμα. Ναι. Αλλά πάντως έχει μια διαδρομή αιώνων πριν από τη δημιουργία του ελληνικού κράτους. Το ελληνικό κράτος είναι αποτέλεσμα της ύπαρξης ενός ελληνικού έθνους και άλλων παραγόντων. Ναι. Όχι όμως αναγκαστικά με αυτό το όνομα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, μια τελευταία ερώτηση πάνω σε αυτό και να πάμε στα παρακάτω. Υπήρχαν κάποτε εδώ αρχαίοι Έλληνες, αυτοί που είπε ο κύριος Γούναρης εκεί, Αθηναίοι πολίτες. Αυτοί λοιπόν ανάπτυξαν έναν πολιτισμό, ήρθε ο Φίλιππος κάποια στιγμή και τους κατέλαβε το 338. Τους ενοποίησε, εν πάση περιπτώσει, συνεχίστηκε, ήρθαν οι Ρωμαίοι, τους κατέλαβαν, αυτοί εξαφανίστηκαν. Εξαφανίστηκαν ως άνθρωποι αυτοί. Τι εννοείται βιολογικά? Βιολογικά. Υπήρχαν. Είναι δυνατόν? Κάνεις ιστορικό αυτή την ερώτηση? Ναι, άρα υπήρχαν αυτοί. Μπορεί και να μην υπήρχε. Δεν είναι ερώτηση ιστορικό αυτή, κύριε Σαββίδη. Πάμε στη Ρωμαιοκρατία. Αυτά τα κάνουν μόνο κάτι στους Σλαβομακεδόνες που βρήκαν ότι έχουν το DNA του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Με συγχωρείτε, υπάρχουν πολύ σοβαροί. Εντάξει, εγώ είμαι δημοσιογράφος, θα πείτε τώρα, μας τα κάνει ο δημοσιογράφος αυτά σαν ερωτήσεις. Αλλά υπάρχουν πολύ σοβαροί ιστορικοί που μιλάνε ότι το ελληνικό έθνος έχει μια διαρκή συνέχεια από την αρχαία εποχή μέχρι σήμερα. Για να έχει και άλλη πρέπει να έχει και βιολογική. Δεν υπάρχει η πολιτιστική συνέχεια χωρίς τη βιολογική. Εγώ, ας πούμε, μπορεί να καταλάβω και από με συγχωρείτε, όταν λέτε βιολογική, δεν λέμε για το DNA τώρα. Δεν εννοούμε αυτό. Δηλαδή, αν ζούσαν εκείνοι οι άνθρωποι το DNA τους, θα ψάχναμε. Εκείνοι δεν υπήρχαν, εξαφανίστηκαν. Ο αρχαίος ελληνικός λαός
εξαφανίστηκε από την ιστορία. Βεβαίως, ακούστε κάτι. Κάθε έθνος. Πάλι θα μείνουμε εδώ όμως. Όχι, τι να κάνουμε, δεν πειράζει. Κάθε έθνος έχει μια εξέλιξη. Και όχι μόνο αυτό, ενσωματώνει και ξένα στοιχεία. Είτε το θέλει είτε δεν το θέλει. Λοιπόν, αυτό σημαίνει ότι βιολογικά μεταλλάσσεται. Μην χρησιμοποιείτε τον όρο βιολογικά, γιατί είναι πολύ έτσι. Επειδή ναι, αλλά αυτό είναι τώρα. Άρα η συνέχεια. Θα αρχίσει ο κόσμος να λέει ότι πού το πάνε, στο DNA δεν πάνε. Δεν το πάμε εκεί. Κύριε Σαββίδη, η μόνη συνέχεια που υπάρχει. Βιολογικά εννοούμε ως ζωή, ως ύπαρξη, ως βιολογική ύπαρξη. Υπήρχαν οι άνθρωποι, αλλά χάθηκαν, ήρθαν άλλοι, μεταλλάχθηκαν, εξελινίστηκαν. Υπάρχει μια. Λοιπόν, ένας από αυτούς που μιλάει για αυτή τη συνέχεια είναι και ο Σβορώνος. Ο Σβορώνος όμως, προσέξτε κάτι. Ο Σβορώνος μίλησε για πολιτιστική συνέχεια. Πολιτιστική, λέω εγώ. Η πολιτιστική είναι άλλο πράγμα. Είναι η γλώσσα. Το βασικό είναι η παραδόση κτλ. Και επίσης ο Σβορώνος. Ποια άλλη θα υπάρχει, ρε παιδί? Υπάρχει και κάτι άλλο. Όχι, υπάρχει και μία αίσθηση κοινής πορείας, την οποία ο Σβορώνος την εντοπίζει στον όψιμο Μεσαίωνα, στο τέλος του Βυζαντίου. Όχι μόνο ο Σβορώνος, αλλά και ο Βακαλόπουλος και αρκετοί άλλοι ιστορικοί. Και αυτό το πράγμα μπορούμε να το συζητήσουμε. Αλλά νομίζω ότι πάμε σε πολύ Λοιπόν, εντάξει, φεύγουμε από αυτό. Όποιος κατάλαβε μέχρι εδώ. Τώρα, το άλλο μου ερώτημα είναι ότι πριν ξεκινήσει αυτά που έχω καταλάβει εγώ ως δημοσιογράφος, έτσι, εγώ δεν είμαι ιστορικός. Υπήρχαν δύο μεγάλες τάσεις πριν να ξεκινήσει η Επανάσταση. Η μία ήταν η εθνική τάση. Πάμε να κάνουμε ένα εθνικό κράτος. Και η άλλη ήταν μία τάση η οποία ήθελε ένα ελληνικό κράτος, αλλά να περιλάμβανε και άλλους λαούς μέσα σε αυτό το κράτος. Ας πούμε, ένας τέτοιος. Μιλάτε για το Ρέγα το Βελεστινλή. Ο Βελεστινλής δεν ήθελε απλώς μόνο ένα ελληνικό κράτος, το ήθελε ένα ευρύτερο κράτος στα Βαλκάνια. Αλλά υπήρχαν και άλλοι. Λοιπόν, και μια παράμετρος επίσης ήταν και η Εκκλησία, η οποία, και μάλιστα υπάρχει και μια ανακοίνωσή της κατά του φιλετισμού, η οποία ήταν σε αντίθεση με τη δημιουργία εθνικών κρατών εθνών εκείνη την εποχή. Επικράτησε, από ό,τι φάνηκε, επικράτησε η τάση και στο ιδεολογικό και στο στρατιωτικό επίπεδο, γιατί αυτοί συγκρούστηκαν κατά τη διάρκεια της Επανάστασης, επικράτησε η τάση που ήθελε ένα ελληνικό εθνικό κράτος. Έτσι. Είναι το σχήμα αυτό που σας λέω, είναι μέχρι στιγμής έτσι, γιατί θέλω να δω, να σας ρωτήσω, ποιες ήταν οι ιδεολογικές τους επιρροές και ποιες είναι ονομαστικά οι πρωταγωνιστές αυτών των τάσεων. Γιατί αυτό, για να καταλήξω στο σήμερα, και με συγχωρείτε δεν θα ξαναμιλήσω, εγώ θα πάχετε εσείς το λόγο. Γιατί αυτή η απόπειρα της δημιουργίας ενός αμιγώς εθνικού κράτους προσπαθεί να δημιουργηθεί αυτό το πράγμα από το 1830 και ακόμη αποτελέσματα αυτό το κράτος δεν έχει δει. Με την έννοια του σύγχρονου ευρωπαϊκού κράτους. Δεν μιλάω άλλο, έβαλα το ζήτημα, σας ακούω. Αυτή τη φορά. Δεν υπάρχει τέτοιο ζήτημα επιλογής τι είναι αυτό το οποίο πρόκειται να κάνουν. Οι άνθρωποι ζούσαν σε μια πραγματικότητα και ξέρανε ποια ήταν αυτή η πραγματικότητα. Το πολιτικό σχέδιο της Ελλάδος και το brand name αυτό το τόσο επιτυχημένο της Ελλάδος, όπως είπαμε, ήταν μιας ευρωπαϊκής προοπτικής. Ήταν ένα προϊόν του, τέλος πάντων, του διαφωτισμού και της αναγνώρισης, της αναγνωρισιμότητας της Ελλάδος σε όλη την Ευρώπη και αφορούσε την δημιουργία ενός κράτους, το οποίο θα ονομαζόταν Ελλάς. Τελεία. Αυτό. Δεν υπήρχε κάποιο εναλλακτικό πολιτικό σχέδιο το οποίο θα δημιουργούσε κάτι άλλο. Τώρα, ποιοι ήταν αυτοί οι οποίοι θα εντασσόταν μέσα σε αυτό το κράτος και ποια θα ήταν τα όρια αυτού του κράτους, αυτό ήταν ένα πράγμα το οποίο σε διάφορες στιγμές είχε διαφορετικές οπτικές γωνίες. Ο Ρήγας Φεραίος είχε μια εντελώς διαφορετική εικόνα για το ποιο θα έπρεπε να είναι το ελληνικό κράτος, στο οποίο συμπεριλάμβανε, όπως θα έχετε δει όλοι, υποθέτω, έχουμε δει τη χάρτα του Ρήγα και την αντίληψη την οποία είχε για την κοινή ελληνική γλώσσα, η οποία θα ένωνε όλους αυτούς που θα θέλουν να ζήσουν ελεύθεροι, ανεξαρτήτως θρησκείας μέσα σε αυτό το κράτος. Όμως αυτό ήταν η επαναστατική ιδέα του Ρήγα, η οποία προηγείται σχεδόν μια γενιά από την Ελληνική Επανάσταση. Η πραγματικότητα της Ελληνικής Επανάστασης και της εξέγερσης είναι η βαλκανική πραγματικότητα, στην οποία συμμετέχουν άνθρωποι οι οποίοι πολεμούν για διαφόρους λόγους, και το σίγουρο είναι ότι δεν έχουν όλοι την ίδια γλώσσα. Συμμετέχουν όμως. Η επιτυχία του προγράμματος. Πού? Στην προσπάθεια του Ρήγα ή στην Ελληνική Επανάσταση? Στην Ελληνική Επανάσταση. Του Ρήγα η ιστορία είχε τελειώσει πριν από 30 χρόνια. Λοιπόν, οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι συμμετέχουν στην Επανάσταση δεν σημαίνει αναγκαστικά ότι έχουν όλοι πλήρη επίγνωση της αρχαίας ιστορίας ή έχουν ένα πόθο εκείνη τη στιγμή το να ελευθερωθούν ο καθένας για τους δικούς του λόγους, όπως βλέπει αυτή την ελευθερία. Το δράμα της Ελλάδος είναι το εξής, ότι
από τη στιγμή που επιτυγχάνει, αρνείται αυτό ακριβώς το χαρακτήρα, από τη στιγμή που πετυχαίνει το πολιτικό πρόγραμμά της και γίνεται το ελληνικό κράτος, αρνείται την υπόσταση όλων των υπολείπων. Δηλαδή αποκόπτεται από την παράδοσή της, την μεσονική, τη βυζαντινή, της τουρκοκρατίας, από όλους αυτούς τους λαούς οι οποίοι συμμετείχαν σε αυτόν τον πόθο και οι οποίοι ήταν κατά το Ρήγα εντάξιμοι. Και δημιουργεί ένα ελληνικό κράτος, στο οποίο το σημείο αναφοράς είναι, όπως το είπατε πιο μπροστά. Γι' αυτό είπα ότι αυτή είναι η τραγωδία. Καταγωγή, αρχαίοι Έλληνες, τα ελληνικά, η ελληνοφωνία. Αυτό είναι μια σταδιακή εξέλιξη, στην οποία όμως εκεί πια υπάρχει μια αντίδραση. Δηλαδή, όταν λέμε τα κόμματα, το ρωσικό κόμμα είναι ένα κόμμα το οποίο δημιουργείται πρώην στελέχη της φιλικής εταιρείας και θα συνεχίσει μέσα στο 19ο αιώνα, έχει τη δικιά του εφημερίδα, τον αιώνα, και όλοι αυτοί βλέπουν πάντοτε θετικά ότι πρέπει να ενωθούμε και με τους υπολείπους. Μήπως να κάνουμε μια ομοσπονδία, μήπως ένα μεγάλο βασίλειο, μήπως μια αυτοκρατία. Υπάρχει πάντοτε το σχέδιο ότι πρέπει να κάνουμε κάτι μεγαλύτερο. Το οποίο βέβαια οι Έλληνες θα είναι στην κορυφή αυτού του κράτους, αλλά είναι και όλοι οι άλλοι. Οι ελληνόφωνοι Έλληνες. Γιατί μέχρι τώρα, από ό,τι κατάλαβα, δεν υπάρχει ήδη το ελληνικό κράτος. Υπάρχει το ελληνικό κράτος, το οποίο ο Έλληνας βασιλιάς θα είναι αυτός ο οποίος θα μπει στην Κωνσταντινούπολη, αλλά θα χωράνε και όλοι οι άλλοι. Αυτό είναι μια γραμμή η οποία θα κρατήσει. Από ποιους εκφράστηκε αυτή? Από ποιους εκφράστηκε πολιτικά? Κυρίως, αλλά μια ουτοπία. Ετερόχθονες διανοούμενοι της Ελλάδος, οι οποίοι δεύτερης γενιάς των φιλικών της πρώτης γενιάς, οι οποίοι συνέχισαν για ένα μεγάλο μέρος του 19ου αιώνα να πιστεύουν ότι στο ελληνικό κράτος θα μπορούσαν να ενταχθούν και όλοι οι άλλοι Βαλκάνοι, μέχρι του σημείου που η άνοδος των εθνικισμών στις υπόλοιπες χώρες, κυρίως στη Βουλγαρία, έδειξε ότι αυτό το πράγμα δεν γινόταν. Και πλέον το όραμα αυτό πέρασε μόνο στους σοσιαλιστές. Μόνο στους σοσιαλιστές. Στους φεδεραλιστές, θα σας πούμε έτσι για να καταλάβουμε περίπου τι γίνεται. Ήταν μια ουτοπία, η οποία ουτοπία δεν ήταν μόνο ελληνική. Υπάρχουν διάφορες σκέψεις για την ενοποίηση της Νότια-Ανατολικής Ευρώπης, της Ανατολικής Ευρώπης και το καθεξής. Υπάρχει μεσογειακή διαδικού βασιλείου Ελλάδος και Αλβανίας. Διαδικό για την Αλβανία. Υπάρχουν τέτοια σχέδια, αλλά κοιτάξτε κάτι. Αυτά, κύριε Σαββίδη, είναι σχέδια τα οποία είχαν πολύ μικρή σχέση τότε με την πραγματικότητα, την ιστορική πραγματικότητα. Δυστυχώς ή ευτυχώς, γιατί δεν μπορούμε να το κρίνουμε έτσι, η δημιουργία του έθνους κράτους, του ελληνικού κράτους, ήταν και δυτικό πρότυπο και αναπόφευκτο. Δηλαδή δεν μπορείς να μπει σε μια κοινωνία εθνών εάν δεν έχεις πρώτα συγκροτήσει τη δική σου την εθνότητα. Συνεπώς, από την άποψη αυτή, επειδή εσείς αναφέρατε αυτές τις δύο τάσεις, την οικουμενική ας πούμε και την καθαρά εθνική, υπήρχε μια άλλη τρίτη τάση, την οποία δεν την αναφέρατε και η οποία έχει μεγάλη σημασία γιατί εκπροσωπούνται από σημαντικές προσωπικότητες. Τώρα η Επανάσταση ή αργότερα? Τώρα που είμαστε αμόρφωτοι και ανέτοιμοι, αλλά είμαστε αποφασισμένοι, ή όταν ο ελληνικός λαός αποκτήσει ένα υψηλό επίπεδο ώστε να κάνει ένα κράτος δυτικού τύπου? Γιατί περί αυτού πρόκειται. Κοραής. Λοιπόν, Κοραής, ακόμα και ο Καποδίστριας. Ακόμα και ο Καποδίστριας, που έγινε ο πρώτος κυβερνήτης. Υπήρχε και μια τάση, δεν ξέρω αν είναι μέσα σε αυτές που λέτε, που έλεγε ότι δεν χρειάζεται να κάνουμε επανάσταση. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία, όταν καταρρεύσει, θα πέσει στα χέρια των μεταγενέστερα των φαναριωτών και είναι τελείως. Είναι ακόμα πιο πολύ ουτοπικά. Αλλά είναι μέσα στο πλαίσιο αυτό που έλεγα πιο μπροστά. Είναι επιβίωση αυτής της αντίληψης. Ότι το μικρό ελληνικό κράτος ότι είναι άρνηση του οικουμενικού χαρακτήρα που είχε πριν η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Είναι διαφορετικό με την αρχική συζήτηση που κάναμε. Δηλαδή, μπορεί να υπάρχει ο αρχικός πυρήνας μιας εθνότητας η οποία ονομάζεται Χ. Να μην πούμε Έλληνες και πάλι αρχίσουμε πάλι τη συζήτηση. Ονομάζεται Χ, η οποία θέλει να διαμορφώσει μια πολιτιακή οντότητα η οποία θα έχει οικουμενικά χαρακτηριστικά. Αυτό είναι διαφορετικό πράγμα. Εδώ όμως εκείνο που εγώ αντιλαμβάνομαι και είμαι και αρκετά τώρα, έχω ασχοληθεί αρκετά με το θέμα, είναι ότι αρχίζει και κυριαρχεί στην ελληνική ιστοριογραφία και στον ελληνικό δημόσιο λόγο μια αντίληψη ότι αυτή που είπε ο κ. Φίλης. Ότι το ελληνικό κράτος, το ελληνικό έθνος δημιουργήθηκε μετά τη δημιουργία του ελληνικού κράτους. Δηλαδή, εμείς αλλά μην το πάμε ξανά από εκεί. Το άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν πάρει πτυχίο δεν με απασχολούν. Και σήμερα. Θέλω να πω δηλαδή ότι οι άνθρωποι που δεν. Και ο κύριος νομίζω ότι δεν το λέει. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, μην μπερδεύουμε τα πράγματα. Υπάρχουν μερικοί άνθρωποι που είναι ανιστόροι και οι οποίοι πετάνε διάφορες κρίσεις. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Τα ιστορικά φαινόμενα είναι περίπλοκα, δεν είναι απλά. Για να τα εντάξουμε σε μία φράση. Σωστά. Το μην αρπάζεστε από τους όρους. Λοιπόν, αφήστε τώρα. Αυτή η ιστορία πρέπει να τελειώσει. Το θέμα είναι αν εμείς οι ίδιοι, οι οποίοι ασχολούμαστε με την ιστορία, μπορούμε να αποδεχτούμε τέτοια
τέτοια σχήματα. Δεν είναι αυτά τα πράγματα. Υπάρχει μια ιστορική εξέλιξη. Κάντε ένα συμπέρασμα. Το συμπέρασμα είναι. Ποιο είναι, δηλαδή, για να καταλάβουμε μετά από αυτά. Η δική μου άποψη, δεν θέλω να την επιβάλλουμε το ζόρι, αλλά και είναι μια άποψη η οποία υπήρχε μέχρι τα χρόνια που εγώ ήμουν ακόμα φοιτητής. Ότι υπάρχει η δημιουργία του νέου ελληνικού. Προσέξτε, μιλάμε για νεοελληνικό έθνος. Νεοελληνικό έθνος. Δεν μιλάμε για το ελληνικό έθνος γέννη για να πάμε στην αρχαία Ελλάδα, γιατί υπάρχει και η μεγάλη διάσπαση με τον χριστιανισμό. Τι ορθοδοξία θα βρούμε στα πριν από την αναγνώριση του χριστιανισμού χρόνια. Άρα λοιπόν το νέο ελληνικό έθνος, ούτε καν το βυζαντινό, το οποίο και αυτό είχε μια πολυεθνικότητα, το νέο ελληνικό έθνος αρχίζει να στείνεται στη σκέψη πολλών ανθρώπων, φυσικά της ελίτ, των διανοουμένων, ήδη από τον όψιμο Μεσαίωνα. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Δηλαδή, και αρχίζει να όψιμο Μεσαίωνας, χρόνια? 1200, 1300 κτλ. Και αυτό γίνεται και για λόγους ιστορικούς. Γιατί καθώς οι Τούρκοι κόβουν το Βυζάντιο και οι Φράγκοι, τελικά ένα μεγάλο κομμάτι έμεινε ένα μικρό κομμάτι, το οποίο βασικά ήταν η Ελληνική Χερσόνησος και κάποια τμήματα της Θράκης και κάποια τμήματα της Μικράς Ασίας. Οπότε κατά κάποιο τρόπο και η σκέψη των ανθρώπων οδηγεί στο σχήμα της αρχαίας Ελλάδας που ήταν εκεί. Δεν ήταν απλωμένη μέχρι την κόκκινη μιλιά που λέγαμε μετά. Λοιπόν, αυτό το πράγμα αρχίζει να διαμορφώνεται σιγά σιγά σε ορισμένους ανθρώπους, λογίους, από τον Καρδινάλιο Βυσαρίωνα και φτάνουμε τελικά μέχρι και το Αργία του Βελεστινλή. Αλλά αυτό έχει μια διαδοχή. Και κάθε φορά που περνάμε από αιώνα σε αιώνα γίνεται ισχυρότερο. Γιατί είναι ισχυρότερο? Πρώτον, γιατί είναι η διασπορά που ανέφερε ο κ. Γκούναρης, επειδή η διασπορά μετέχει της δυτικής παιδείας, η οποία δυτική παιδεία θαυμάζει την αρχαία Ελλάδα, έχει το αρχαίο ελληνικό πρότυπο ως μοντέλο και το μεταδίδει στην εκπαίδευση. Και η διασπορά είναι αυτή η οποία φέρνει και την εκπαίδευση στον τουρκοκρατούμενο ελληνισμό. Κοντολογής, αυτοπαγιδευτήκαμε στην επιτυχία μας. Δηλαδή, διαλέξαμε το τέλειο σχέδιο, αυτό που πραγματικά έχει πιθανότητες και που πέτυχε όσον αφορά την Επανάσταση, μόνο που στην επιτυχία μας αυτή αποκοπήκαμε από αυτό που ήμασταν. Ποιοι άλλοι λαοί στην περιοχή συμμετείχαν στο επαναστατικό γεγονός? Οι Σέρβοι καταρχήν. Οι Αρβανίτες τι ήταν? Η Αλβανία όχι. Οι Αρβανίτες είναι μια ομάδα Αλβανών βεβαίως, που κατέβηκαν στην Ελλάδα το 13ο, 14ο αιώνα, κυρίως το 14ο αιώνα, μικρές ομάδες, της τάξης των 15-20 οι οποίοι κυρίως, όπως κατέβαιναν αργότερα για να εργαστούν, και οι Βούλγαροι κατέβαιναν πολλές φορές, κατέβαιναν για να υπηρετήσουν στο στρατό ως μισθοφόροι. Και τους έπαιρνε το Βυζάντιο, τους παίρνανε οι Φράγκοι, γιατί έχουμε και αφραγκοκρατία. Μην ξεχνάμε και έχουμε και αφραγκοκρατία. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι διατήρησαν, Ορθόδοξοι χριστιανοί, μιλάμε για χριστιανούς. Γιατί οι άλλοι Αλβανοί που εξισλαμίστηκαν πολύ αργότερα, όταν πήγαν οι Τούρκοι εκεί. Συνεπώς, οι χριστιανοί Αλβανοί που κατέβηκαν στην Ελλάδα αποτέλεσαν μια γλωσσική μειονότητα. Ας την πέστε την και εθνοτική μειονότητα, με πολιτιστικά χαρακτηριστικά δικά τους, η οποία απλώθηκε όχι στην Ήπειρο, περιέργως που είναι κοντά στην Αλβανία, αλλά κυρίως στην Πελοπόννησο. Στα νησιά. Και στα νησιά, σε μερικά νησιά. Νάξο μέχρι την Άνδρο βασικά. Δεν πήγε στην Κρήτη, ας πούμε. Δεν πήγε στην Κύπρο, παραελάχιστη. Λοιπόν, κυρίως στην Πελοπόννησο και μάλιστα στη Δυτική Πελοπόννησο και τον Ναύπλιο. Ναύπλιο και Καλαμάτα, περιοχή της Μεσσηνίας. Δεν έχει σημασία αυτό. Και την Αττική. Ναι. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν, επειδή ήταν πάρα πολύ δεμένοι με την παράδοση, διατήρησαν και το γλωσσικό του ιδίωμα μέχρι τις αρχές του 20ου αιώνα. Μπορεί και σήμερα ο Πάγκαλος να ξέρει και μερικά αρβανίτικα από τα Μέγαρα. Λοιπόν, και ένα μεγάλο μέρος τους, εξαιτίας της τουρκοκρατίας, μετανάστευσε στην κάτω Ιταλία. Έφυγε. Αυτοί που πήγαν στην κάτω Ιταλία εξαλβανίστηκαν. Δηλαδή έπαψαν να είναι Έλληνο-Αλβανίτες, όπως τους λέμε. Αυτοί που μείναν στην Ελλάδα εξελληνίστηκαν. Ήδη όμως, πριν αρχίσει αυτός ο εξελληνισμός, ο γλωσσικός, υπήρχε μια συγγένεια, ήταν Ορθόδοξοι χριστιανοί και μάλιστα πολύ πιο πιστοί και από τους ελληνόφωνους. Και είναι χαρακτηριστικό το γεγονός, που ίσως δεν είναι γνωστό, ότι με τους μετανάστες αυτούς που πήγαν, τους φυγάδες που πήγαν στην κάτω Ιταλία, τους ελληνόφωνους και τους αλβανόφωνους, οι ελληνόφωνοι εξιταλίστηκαν γρήγορα γιατί ενσωματώθηκαν στην Ιταλική κοινωνία, οι αλβανόφωνοι παρέμειναν Ορθόδοξοι, έστω και Ουνίτες, ως το τέλος, ως σήμερα. Λοιπόν, αυτά είναι τα πράγματα. Δηλαδή δεν πρέπει τώρα να καθόμαστε και να λέμε γιατί αυτό το στοιχείο. Μα δεν είναι μόνο αυτό το στοιχείο. Υπάρχουν και άλλα στοιχεία. Συμμετείχαν στην Επανάσταση. Βεβαίως συμμετείχαν. Μεγάλο ποσοστό. Διότι η υπόθεση της Επανάστασης ήταν και δική τους υπόθεση. Τώρα ο Μάρκος Μπότσερς που γράφει το ελληνοαλβανικό λεξικό και είναι ήρωας της Επανάστασης.
Μπορούσε να μιλήσει αρβανίτικα στο σπίτι του, αλλά μιλούσε και ελληνικά. Ευίγλωσσοι ήταν αυτοί οι άνθρωποι καταρχήν. Οι Φραγκοσερβοβούλγαροι που εκπροσωπούνται στην Εθνοσυνέλευση του 1843. Ακριβώς, και στην έξοδο του Μεσολογγίου. Δηλαδή θέλω να πω ότι αυτά τα πράγματα τώρα, αν τα βλέπουμε με τα μάτια, πώς αντιμετωπίζουμε. Αυτοί ήταν Αλβανίτες και είπατε ότι ήταν Αλβανοί. Αλβανία, φυσικά. Άρα υπήρχαν Αλβανοί, Αλβανίτες. Είχαν μια ιδιαιτερότητα. Βέβαια, οι Αλβανίτες τώρα έχουν άλλη άποψη. Δεν αποδέχονται. Δεν αποδεχόμαστε με την άποψη. Βούλγαροι επίσης υπήρχαν. Στην Επανάσταση. Όχι στην Επανάσταση, στην περιοχή. Σε ποια περιοχή? Εδώ, στην περιοχή που ζούμε. Βεβαίως και υπήρχαν. Στα μέρη που ζουν υπήρχαν Βούλγαροι. Πώς δεν υπήρχαν? Εξαρτάται πάλι τι εννοείτε. Θα σας πω τι εννοώ. Καταλάβατε πού θα την πάτε. Εσείς εννοείτε αν υπήρχαν πολίτες του βουλγαρικού κράτους. Βούλγαροι, ως Βούλγαροι. Βουλγαρόφωνοι. Φυσικά υπήρχαν. Άρα υπήρχαν Σέρβοι, υπήρχαν Βούλγαροι, υπήρχαν Αλβανοί. Αλλά είναι αμφισβητήσιμο αν υπήρχαν Έλληνες. Όχι ρε παιδιά, φυσικά. Κοιτάξτε κάτι, ο πυρήνας αυτού του χώρου ήταν ελληνόφωνος, τελείωσε. Ήταν ελληνόφωνος. Και αυτός ο οποίος δεν ήταν ελληνόφωνος ήταν δίγλωσσος. Να μην είμαστε και σίγουροι. Σπάνιες περιπτώσεις υπάρχουν που κάτι γιαγιάδες που δεν μπορούσαν να μιλήσουν καλά ελληνικά. Αλλά ήταν δίγλωσσος. Γιατί υπήρχε ένας κοινός χώρος. Η παιδεία ήταν ελληνική, η εκκλησία ήταν ελληνόφωνη. Δεν ήταν δυνατόν αυτοί οι άνθρωποι να μην εξελληνιστούν εντός εισαγωγικών, αν θέλετε. Και όχι μόνο αυτό, αλλά απέκτησαν και ελληνική συνείδηση. Γι' αυτό και πολέμησαν. Για τους άλλους λέγεται, όχι για αυτούς που ήταν Έλληνες. Αυτοί που ήταν διαφορετικής φωνής, διαφορετικής γλώσσας. Συμφωνείτε σε αυτό, κύριε Γοναρή? Δεν είμαι συμφωνήσω, προφανώς. Λοιπόν, είπαμε για τους Αρβανίτες. Τώρα, το σχήμα από ό,τι φαίνεται, το σχήμα του κράτους όπως διαμορφώθηκε. Όχι, για τους Αρβανίτες, εγώ ήθελα να προσθέσω. Όχι, εννοώ ότι είναι ένα καλό παράδειγμα ότι υπήρχε η αίσθηση στις δεκαετίες αυτές του 1820, 30, 40 ακόμα, ότι ήταν ένας, ακόμα και το μουσουλμανικό κομμάτι των Αλβανών, ότι ήταν πάρα πολύ κοντά και ότι ήταν απολύτως εντάξει. Στο ελληνικό κράτος, το οποίο δημιουργούνταν εκείνη τη στιγμή, είχε δημιουργηθεί μετά. Και πολλές φορές υπήρξαν συζητήσεις σχετικά με το τι θα μπορούσε να γίνει, αν θα μπορούσαν να μετέχουν του κράτους αυτού εδώ. Μιλούμε για κοινωνίες οι οποίες ήταν συνηθισμένες, όπως είπατε, τα αρβανίτικα ήταν ακόμα ανθούσαν, δεν είχαν κάποιο πρόβλημα γλωσσικό ή άλλο. Υπήρχε επίγνωση ότι ήταν εξισλαμισμένοι πολύ στους τελευταίους αιώνες της τουρκοκρατίας και ότι δεν ήταν θρήσκοι, και αυτό ήταν ένα γεγονός. Και υπήρχε μία σχέση, βασικό αυτό, ανάμεσα στις ελίτ, στις πολεμικές ελίτ της Πελοποννήσου, της Ρούμελης και των Αρβανιτών. Η οποία αυτό ίσχυε όχι μόνο μεταξύ των χριστιανών, αλλά και μεταξύ των. Έτσι, ξέρουμε τις στολές του Κολοκοτρώνη του 1822, που καλεί τους Αρβανίτες, τους μουσουλμάνους Αρβανίτες, να συνεργαστούν μαζί του, που είναι στο στρατό του εχθρού του. Υπάρχει επιστολή, σώζεται στα Οθωμανικά αρχεία και τους λέει ότι εμείς είχαμε δώσει μια κοινή μπέσα προς τον κοινό μας παππού, τον Αλή Πασά, και θα μπορούσαμε να συνεργαστούμε. Οι Τούρκοι τους υποπτεύονται ότι σε πάρα πολλές περιπτώσεις ολιγορούν ή προσπαθούν να προειδοποιήσουν τους Έλληνες. Δηλαδή υπάρχει ένας κώδικας τιμής, ο οποίος απορρέει από την απουσία μιας παθολογικής εθνικής αντιπάθειας ανάμεσα στα πληθυσμιακά στοιχεία. Πράγμα το οποίο μέχρι τις αρχές του 20ου αιώνα συνεχίζεται η συζήτηση, μέχρι τη στιγμή που δημιουργείται δηλαδή το αλβανικό κράτος, συνεχίζεται αυτή η συζήτηση κατά πόσο είναι εντάξιμος αυτός ο χώρος στην ολότητά του, όχι μόνο η Βόρειος Ήπειρος. Όλοι. Κατά πόσο θα έπρεπε να. Όχι ακριβώς εντάξιμος από ό,τι διάβασα. Να κάνουν μια ομοσπονδία. Ένα διαδικό κράτη. Υπήρξε και πρόταση για να γίνει μια ομοσπονδία με τους Αλβανούς. Προηγούμενα. Υπάρχει το Αυστρο-Ουγγρικό, υπάρχουν παραδείγματα. Δηλαδή οι Νορβηγίες με την. Εμείς σκεφτόμαστε δυστυχώς κάνουμε ένα άλλο. Σας το είπαμε ως παράδειγμα της απουσίας ακριβώς του τρόπου σκέψης που έχουμε σήμερα. Ωραία. Λοιπόν, επειδή και ο γενικός τίτλος εκπομπής είναι τι είμαστε, ποιοι είμαστε, τι θέλουμε, που πάμε, το τι θέλουμε και που πάμε το δούμε σε άλλες εκπομπές, δεν προλαβαίνουμε τώρα. Άρα τώρα να δούμε στο ποιοι είμαστε εν τέλει, μετά από μια συζήτηση που κάναμε μέχρι τώρα γύρω στα 50 περίπου λεπτά, ποιοι είμαστε. Εντάξει,
Είμαστε ένας λαός ο οποίος έχει μια ιστορική παράδοση βαθιά και ο οποίος ανήκει στην ευρωπαϊκή κοινότητα. Και αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Και γι' αυτό το λόγο, και ως ιστορικός, δεν θέλω να δω τα πράγματα βραχυπρόθεσμα, δηλαδή κοντόφθαλμα. Ότι περνάει μια κρίση σήμερα η Ευρώπη, μήπως ανήκουμε, δεν ανήκουμε κτλ. Αυτά είναι λίγο, για τον ιστορικό είναι λεπτομέρειες. Ο ιστορικός πρέπει να τα βλέπει σε μια χρονική διάρκεια μεγάλη. Η γέννηση της Ευρώπης. Η ιστορία σου δίνει τη δυνατότητα, αν η συνείδηση της ιστορίας δίνει σε ένα λαό η αίσθηση μιας κοινής πορείας, δίνει το στοιχείο της συνοχής. Και αν το έχει αυτό το στοιχείο της συνοχής, μπορεί να αντιμετωπίσει πιο εύκολα τις πολιτικές προκλήσεις που περιέγραψα. Με αυτή την έννοια τα περιέγραψα εγώ στην αρχή. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Κοιτάξτε κάτι. Αρχίζει και από αυτή η έλλειψη συνοχής. Οι ιστορικοί βοηθάνε στη χαλάρωση αυτής της συνοχής ή στην αναπαραγωγή. Δεν νομίζω. Λοιπόν. Υπάρχει ένα πρόβλημα σήμερα στην Ευρώπη, αλλά το πρόβλημα αυτό είναι βραχυπρόθεσμο, σας το είπα. Δηλαδή, ένας ιστορικός δεν θα το δει έτσι. Η ιστορία για την γέννηση της Ευρώπης ξεκινάει και αυτή από τον όψιμο Μεσαίωνα. Προσπάθεια για να ειρηνεύσουν οι λαοί της Ευρώπης. Εν ονόματι της παράδοσης της κοινής, που είναι ελληνορωμαϊκή, χριστιανική κτλ. Έγιναν αγώνες, έχουν χυθεί ποταμοί αίματος που λένε. Και κάποια στιγμή μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, αφού αιματοκυλίστηκε για δεύτερη φορά η Ευρώπη, βασικά η Ευρώπη, αποφάσισαν ηγέτες πάλι, τι να κάνουμε, έτσι είναι, να τελειώνει αυτό το πανηγύρι των πολέμων και των εσωτερικών, διότι είχαν να αντιμετωπίσουν και μεγάλους γίγαντες. Η Σοβιετική Ένωση από τη μεριά, οι ΗΠΑ από την άλλη, δεν είχε ακόμα αναδυθεί ο κινέζικος γίγαντας. Και έτσι αρχίζει η κίνηση προς την ενοποίηση της Ευρώπης, η οποία τώρα περνάει κάποια κρίση. Ξέρετε πόσες κρίσεις πέρασε αυτή η διαδοχή? Πάρα πολλές. Λοιπόν, θα περαστεί και αυτή. Μακάρι. Κατά τη γνώμη μου. Γιατί μπορεί να μην γίνει, δεν μπορεί να γίνει ο προφήτης, είναι μια ιστορική ανάγκη. Αυτή τη στιγμή, αυτοί οι λαοί αυτής της περιοχής που μοιράζονται κάποιες ιδέες και κάποιες αρχές και κάποιες τέλος πάντων αξίες, δεν συμφέρει να είναι διασπασμένοι. Μπορεί τώρα να φωνάζουν οι Ούγγροι, οι οποίοι βέβαια και αυτοί έχουν. Να μην αναφερθώ στις εσωτερικές τους μειονοτικές θέσεις. Μπορούν να φωνάζουν δεν ξέρω ποιοι άλλοι λαοί της Ανατολικής Ευρώπης, επειδή έχουν και τις δικές τους εμπειρίες, αλλά το ρεύμα, το ποτάμι κινείται προς την ενοποίηση. Δύο λεπτάκια στον κύριο Γουναρή. Εγώ θα σας πω λίγο διαφορετικά. Είναι τραγικό το ότι τελικώς ευθύνονται οι ιστορικοί για το αν έχουμε ή δεν έχουμε συνοχή. Το πρόβλημα των Ελλήνων δεν είναι η ιστορική τους συνοχή, είναι η συνοχή που έχουν ως πολίτες. Η αλήθεια είναι, να ξέρουμε την αλήθεια. Το πρόβλημα λοιπόν της χώρας είναι η συνοχή που έχουμε ως πολίτες, ως κράτος. Δεν είναι η ιστορική συνοχή. Τα προβλήματά μας δεν ξεκινούν από εκεί πέρα. Δόξα τω Θεώ, από τέτοια συνοχή μας περισσεύει. Όμως αυτό που δεν καταλαβαίνουμε, η αλήθεια είναι ότι η Ελλάδα είναι μια διυπόστατη χώρα. Συνελήφθη πάνω σε ένα πρόγραμμα πολιτικό, ένα πράγμα, και προσπάθησε να μορφοποιήσει μια πραγματικότητα η οποία δεν το κατανοούσε και το ξεπερνούσε. Αυτό το διπόστατο παρακολουθεί, αυτός ο διχασμός παρακολουθεί την ελληνική κοινωνία μέχρι σήμερα. Δηλαδή, πρέπει να μοιάσουμε τη Δύση όπως μας φαντάστηκε ο Κοραής όταν επινόησε, για να το πω έτσι σχηματικά, την Ελλάδα και η Διασπορά, ή πρέπει να διατηρήσουμε τον χαρακτήρα αυτό που είχαν όλοι αυτοί οι ετερόχθονες που ήρθαν εδώ πέρα και προσπάθησαν να χτίσουν αυτό το κράτος? Τι πρέπει να κάνουμε, ποιοι είμαστε στην πραγματικότητα? Αυτό το πρόβλημα παρακολουθεί την ελληνική ιστορία διαρκώς. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε και για τη συμβολή σας στην ζωντανή αλλά ενδιαφέρουσα συζήτηση που είχαμε. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς που μείνατε και σήμερα μαζί μας. Να είστε καλά. Καληνύχτα σας.